Τα μεγάλα ποτάμια κυλούν σιωπηλά και αθόρυβα, λένε οι σοφοί, κουβαλώντας τη ροή τους τα μυστικά της φύσης και της αιωνιότητας. Από τους αρχαίους κιόλας χρόνους οι άνθρωποι τα θεοποίησαν, βλέποντας την κίνησή τους τη δύναμη και την ιερότητα της ζωής. Τα τίμησαν συμβολικά με τελετουργίες, γιορτές και ύμνους. Και αλήθεια, στους ήχους των νερών τους αποκαλύπτεται η ομορφιά και η μελωδία του κόσμου. Και όταν αυτή σμίγει με τη φωνή του ανθρώπου, τότε γεννιέται η μουσική και η ψυχή συναντά την αρμονία, την ολοκλήρωση, το άπειρο. Στις όχθες του Λίλαντα, 5 έως 12 Ιουλίου, μια μεγάλη γιορτή. Μουσικά σχήματα από 6 χώρες του κόσμου. 2 μεγάλες συναυλίες με εξαιρετικές Ελληνίδες τραγουδίστριες. Να ξέρεις, όλη τη ζωή μου δίνω σώμα και ψυχή. Φτάνει πάλι να είμαστε μαζί, σε θέλω. Η Μαρή ρίχνω στις φωτιές, με τυραννούν οι όμορφιες. Έκθεση λαογραφίας τοπικών προϊόντων και οικοτεχνίας. Ανατολή και Δύση σμίγουν στο βασιλικό Χαλκίδας.